Βλέπω εδώ όμορφη θέα του φίλου μου του Θόδωρου, του Δημάρχου της Έρμης, την περιοχή. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι υποχρέωσή μας, πλησιάζουν εκλογές. Είστε καλά. Εμείς δεν είμαστε μόνοι για τις εκλογές. Αυτό λέω σε διάφορους που ψηφιτρώνουν ως υποψήφιοι δήμαρχοι και κάνουν 6, 7, 8 μήνες προεκλογικό αγώνα. Όσο προεκλογικό αγώνα και να κάνεις, αν είσαι εξαφανισμένος 3, 4, 5 χρόνια και εμφανίζεσαι Φάντης Μπαστούνης λίγο πριν από τις εκλογές, ο κόσμος και κρίση έχει και άποψη έχει και βλέπει ποιος είναι κάθε μέρα στα θέματά του, ποιος ασχολείται με το μωρό παιδί στο βρεφικό και στο παιδικό σταθμό, ποιος ασχολείται με την οικογένεια και με τα παιδιά στο σχολείο, ποιος ασχολείται με τα μεγάλα τα παιδιά, εγώ που λέω, της τρίτης λυκείου και τρελαίνονται, της τρίτης ηλικίας εννοώ, τους παππούδες και τις γιαγιάδες, που είμαστε περήφανοι για τη δουλειά που κάνουμε, ποιος ασχολείται με τα παιδιά με αναπηρία. Και όταν βλέπει ο κόσμος μια διοίκηση, ένα δήμαρχο, και όχι μόνο ένα δήμαρχο, και τους αντιδημάρχους, μια ομάδα δυνατή, που βγάζει έργο, αντιλαμβάνεται πολύ καλά και επιλέγει. Γι' αυτό κιόλας, επειδή δεν έχουμε ανακοινώσει ακόμα ούτε ψηφοδέλτιο ούτε κάθοδο στις εκλογές, απορεί ο κόσμος και λέει τι έγινε, Δημάρχε, δεν θα κατέβεις. Εγώ λέω, κουράστηκα. Εγώ ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, έχω την υγειά μου και είμαι ακούραστος. Είμαι συνεχώς. Εγώ ήμουν από αυτούς που πολέμησα την προηγούμενη διοίκηση γιατί ήταν φαύλη, γιατί δεν έδινε σημασία, γιατί και είπα να γίνει δημοσίου ενδιαφέροντος και δημοσίου συμφέροντος. Και το λέω. Δεν έφτασα στο σημείο να πω άλλαξα γνώμη, αλλά αυτοί οι οποίοι ορίστηκαν να διοικούν τον ΟΑΣΤ πηγαίνουν από το κακό στο χειρότερο. Ήταν κακή η συγκοινωνία και μέχρι πριν από 2-3 χρόνια, τώρα την κάνανε χειρότερη. Και φτάνω στην υποψία, μήπως το κάνουν επίτηδες για να έρθει όριμο φρούτο, για να πει ο κόσμος καλύτερα να δοθεί σε έναν ιδιώτη να τελειώνουμε. Εγώ είμαι αντίθετο. Ακούγονται πολλά χρόνια αυτά, ναι. Εγώ από μικρό παιδί που ασχολήθηκα με τα κοινά, θυμάμαι τον Αείμνηστο, οι νέοι δεν θα το θυμούν, δεν το γνωρίσανε, τον Αείμνηστο το δήμαρχο μετά την Χούντα, το δήμαρχο Θεσσαλονίκη, τον Μιχάλη τον Παπαδόπουλο, όπου κάναμε τις συγκεντρώσεις τότε, το 80, 82-85, για να γίνουν δημοτικές συγκοινωνίες, όπως είναι σε όλες τις μεγάλες πόλεις της Ευρώπης. Και να δίνει λόγο και να απολογείται ο δήμαρχος στο λαό, αν έχει καλή συγκοινωνία. Σήμερα τα ακούει τα μπινελίκια ο δήμαρχος, ενώ άλλοι αποφασίζουν και διατάζουν, δεν μας δίνουν καμία σημασία και καταγγέλνουμε συνεχώς. Και τώρα εγώ ετοιμάζω ο φάκελο για να πάω στον εισαγγελέα. Για να παρέμβει ο εισαγγελέας για αυτή την άθλια κατάσταση που υπάρχει στη συγκοινωνία. Δεν μπορεί να περιμένεις 6, 6,5, 7 η ώρα το πρωί για να προλάβεις να πας στη δουλειά σου. Λοιπόν, και στον ιδιωτικό τομέα που τα πράγματα είναι πολύ σκληρά, άμα αργήσει 10 λεπτά, ένα τέταρτο. Και είναι δεύτερη και τρίτη φορά θα σου πούνε ευχαριστούμε, περάστε από το ταμείο να πάρετε την απόλυση. Έχουν λιγοστέψει και έχουν μοιράσει και τις τάσεις τώρα που γέροι άνθρωποι πρέπει να πατάνε 2 χιλιόμετρα για να πάρει στάση του λεωφορείου. Δηλαδή. Και εκεί στην Άνω Πόλη κάναμε και μια λάθος κίνηση. Παράλληλα, ότι τους προειδοποιήσαμε και τους είπαμε, αναγκάστε τον εργολάβο κατασκευαστή να βάλει 3 συνεργεία. Να βάλει το πρώτο συνεργείο στην μεσαία την πορτάρα και στη Μονή Γλατάδο, να βάλει το δεύτερο συνεργείο στην τελευταία πορτάρα στους Αγίους Αναργύρους, να βάλει το τρίτο συνεργείο πάνω από το εκταπύργιο για να κατεβαίνουν, έτσι ώστε να μειώσουμε το χρόνο. Δεν χρειάζεται φιλοσοφία για να το σκεφτείς αυτό το πράγμα. Άρα έχει μια φράση το είπα, το ξαναείπα, γιατί είχαν πει 40, μετά πήγαν 50, τώρα θα πάνε 60 μέρες. Λέω παιδιά, είναι πολύ απλό. Βάλτε 3 συνεργεία να δουλεύουν, είναι μεγάλο το μήκος, το μέτωπο του έργου, οπότε σε 15-20 μέρες θα το τελειώσουμε το έργο. Γιατί να ταλαιπωρηθεί. Και επίσης είπα στους ανθρώπους του ΟΑΣ με τη συνδρομή για τη δική μας να νοικιαστούν 3 μίνι μπας, λέει δεν έχουμε, να νοικιάσετε. Εσείς είστε ΑΕ, δεν είστε σαν το Δήμο που για να νοικιάσει πρέπει να περάσουν 5-6 μήνες δημοπρασιών και διαδικασιών. Να νοικιάσουν 3 μίνι μπας των 15, των 20 θέσεων. Κάναμε τη γύρα, είπαμε εμείς θα επιβλέψουμε μαζί με το Δήμο Θεσσαλονίκης να μην υπάρχουν παρκαρισμένα. Η Τροχέα συμφώνησε προς τιμήν της. Κάναμε όλη την περιοδία από πού θα πηγαίνουν τα μίνι μπας για να μπορέσουν να εξυπηρετηθούν. Μια και δεν μπορεί να κατέβει από το εκταπύργιο κάτω στη Μονή Βλατάδων ή από τη Μονή Βλατάδων να πάει πάνω στο εκταπύργιο. Πρέπει να γίνει από παράπλευρο δρόμο με τα μίνι μπας. Και τελικά τι μας απάντησαν. Τι? Δεν μπορεί να ξοδέψει λεφτά ο ΟΑΣ, είναι θέμα οικονομικό. Για όνομα του Θεού. Ο ΟΑΣ των εκατομμυρίων για 20 μέρες, για 25 μέρες. Πόσο να κάνει αυτό το έρημο το μίνι μπας, 2 χιλιάρικα,
3 χιλιάρικα στις 20 μέρες. Επί 3, άντε 9 χιλιάρικα. 9 χιλιάρικα, 10 χιλιάρικα για να μπορέσει να εξυπηρετήσει τον κόσμο. Δημαρχέ, το πρώτο πράγμα λοιπόν είναι η υγεία. Ναι. Ξέρω από προσωπική εμπειρία ότι περνώντας τα χρόνια έπιασε και στο Δήμο Σικαιών, κυρίως που ζούσα εγώ, αλλά και Νεάπολης που το είχε λίγο περισσότερο από τις Σικαιές, η εγκληματικότητα ανεβαίνει. Ναι. Έχουμε πρόβλημα. Και έχουμε πρόβλημα γιατί έχουν και οι γειτονίες, είναι στενά, είναι σκοτεινά. Προκαλέσαμε συσκέψεις, αναγκάσαμε την ηγεσία της αστυνομίας να έρθει σε ανοιχτό δημοτικό συμβούλιο. Έχουμε ένοπλες ληστείες. Έχουμε κάνει απίθανες κινήσεις. Έχουν οργανωθεί οι πολίτες με ομάδες διαδικτυακές και ενημερώνουν, φωτογραφίζουν, βιντεοσκοπούν ύποπτα αυτοκίνητα και ύποπτες κινήσεις. Λοιπόν, δεν υπάρχει αστυνομία σε όλη τη Θεσσαλονίκη, εκτός από συγκεκριμένους στόχους τους οποίους φυλάνε και κατά κύριο λόγο είναι πολιτικοί στόχοι. Λοιπόν, έχουν αποδεκατιστεί τα αστυνομικά τμήματα. Έχει καλυφθεί η αστυνομία, δεν υπάρχει. Να ρωτήσω κάτι σε αυτό, γιατί μας έχει έρθει και μια ερώτηση να σας την κάνουμε. Είχατε, λέει, δύο αστυνομικά τμήματα, ένα στις Σικές και ένα στην Νεάπολη και το συγχωνεύτηκε. Ναι. Δεν το συγχωνεύσαμε εμείς, εμείς ήμασταν αντίθετοι. Το συγχώνευσε το Υπουργείο. Να το πείτε αυτό γιατί μας το έχουν λέει. Το συγχώνευσε το Υπουργείο. Το συγχώνευσε το Υπουργείο. Εμείς ήμασταν αντίθετοι να μεταφερθεί σε εκείνο το στενό δρόμο των Σικαιών, που μάλιστα είναι στην άκρη. Μπράβο. Ούτε τους πολίτες των Σικαιών εξυπηρετεί. Γιατί ο πολίτης από το Επταπύργιο ή ο πολίτης από τη Λαϊκή Αγορά ή ο πολίτης από την Κολοκοτρώνη, τη συνοικία των Σικαιών, δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί. Προτείναμε οικόπεδο δημοτικό στον κεντρικό άξονα τη λεωφόρου Ανδρέα Παπανδρέου πίσω από το Σκορπιό, το παλιό κέντρο, το κοσμικό, το Σκορπιό. Λοιπόν, με μελέτη την οποία εκπονήσαμε εμείς σε συνονόηση πριν από 10 τόσα χρόνια με την αστυνομία και δεν το δεχτήκαν. Και για λόγους οικονομίας συγχωνεύσανε αυτά τα δύο τμήματα. Είχαμε την ελπίδα, γιατί η αστυνόμευση δεν προκαλείται από τα ντουβάρια του τμήματος, ούτε από τα γραφεία, ούτε από τις καρέκλες, ούτε από τις ντουλάπες. Η αστυνόμευση, μπράβο, το πιάσε. Λοιπόν, η αστυνόμευση και το αίσθημα ασφάλειας επιτυγχάνεται όταν κυκλοφορούν περιπολικά, μοτοσυκλετιστές, πεζές, εποχούμενες περιπολίες. Ο πολίτης να νιώθει ασφαλής. Είχαμε την ελπίδα ότι με τη συγχώνευση θα περισσέψουν 20, 25, 30 αστυνομικοί που θα γυρνάνε. Που θα γυρνάνε. Γιατί είναι άλλο να έχεις να φυλάξεις δύο κτίρια, γιατί για τη φύλαξη και μόνο για τις εσωτερικές υπηρεσίες θέλεις περίπου 30 άτομα. Mm-hmm. Γιατί είναι 5 βάρδιες, δεν είναι 3-8 ώρα. Mm-hmm. Είναι μετά 3-8 ώρα, είναι και τα Σαββατοκύριακα και τα ρεπό. Mm-hmm. Είναι 5. Όταν έχεις 6 άτομα στη βάρδια για το κτίριο, θέλεις 30 άτομα για το κτίριο. Mm-hmm. Και είπαμε εμείς να συμφωνήσουμε γενικά με την έννοια της συγχώνευσης, με στόχο να περισσέψει προσωπικό. Τι κάνανε οι, να μην τους χαρακτηρίσουν. Πήραν αυτό το προσωπικό και το πήραν στο Υπουργείο και στα κεντρικά γραφεία. Και στα άλλα αστυνομικά τμήματα. Και αυτή τη στιγμή το προσωπικό το οποίο υπηρετεί και στο τμήμα τάξης και στο τμήμα ασφάλειας, το ενιαίο αστυνομικό τμήμα, μεταβίασε επαρκή για να καλύψει τις εσωτερικές υπηρεσίες. Υπήρξε ένα τμήμα δημοτικής αστυνομίας στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Είχαμε πολύ καλή δημοτική αστυνομία, η οποία καταργήθηκε από τα μνημόνια και από τις αποφάσεις. Η οποία αργότερα έγινε μόνο για να μοιράζει κλήσεις στα αυτοκίνητα, βέβαια. Ναι. Όχι, τουλάχιστον όσον αφορά το Δήμο Θεσσαλονίκης. Δεν είμαι σύμφωνος με τη λειτουργία της δημοτικής αστυνομίας στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Εμείς είχαμε 24ωρη λειτουργία δημοτικής αστυνομίας, παρά τις γκρίνιες που είχαμε από κάποιες κυρίες και κάποιους κυρίους νεαρούς, ότι τι μας βγάζεις και νυχτερινή βάρδια, και τους έλεγα δημοτική αστυνομία, επιλέξατε να είστε 24 ώρες το 24ωρο. Υπήρχε σημαντικό έργο, πολύ σημαντικό έργο. Αλλά από τη στιγμή που καταργήθηκε, λέμε και ξαναλέμε να γίνει καινούργια προκήρυξη, γιατί για να έχεις δημοτικό αστυνομό, πρέπει να περάσει 6 μήνες από τη σχολή της δημοτικής αστυνομίας. Όσο αυξάνεται το κόστος της καθαριότητας, τόσο πρέπει να αυξήσουμε τα δημοτικά τέλη. Mm. Εμείς κάθε χρόνο τα μειώνουμε και φτάσαμε επιτέλους να είμαστε ο Δήμος με τα χαμηλότερα δημοτικά τέλη. Κάποιοι μας κατηγορούσαν ότι έχουμε ακριβά και τα λοιπά για λόγους αντιπολίτευσης. Δημοσιεύσαμε, ξέχασα να αναφέρω περιοδικά, να τα έχετε μπροστά σας, δημοσιεύσαμε τον πίνακα όλων των Δήμων του νομού Θεσσαλονίκης, του Πολυδομικού Συγκροτήματος Θεσσαλονίκης. Έχουμε τα χαμηλότερα δημοτικά τέλη. Το πετύχαμε αυτό γιατί σφίξαμε τα οικονομικά της καθαριότητας όταν αναλάβαμε το Δήμο, τον καινούριο, τον Καλλικρατικό, να μην πω περιοχές. Υπήρχαν περιοχές όπου το απορριμματοφόρο μάζευε 3,5-4 τόνους και πήγαινε και τα τελείωνε το ωράριό του.
Δεν ντροπή το απορριμματοφόρο, παίρνει 8-9 τόνους. Συγχωνεύσαμε περιοχές. Mm-hmm. Οι δύο ή τρεις περιοχές γίνανε μία. Ο ίδιος οδηγός, το ίδιο απορριμματοφόρο, οι ίδιοι εργάτες από πίσω, αντί να σηκώνουν 3 τόνους, σηκώνουν 8. Mm-hmm. Μας βοήθησε πολύ ο αγώνας που κάναμε για να κατασκευαστεί ο ΣΜΑ, ο σταθμός μεταφόρτωσης απορριμμάτων στην Ευκαρπία, και από εκεί που πηγαίνω έρχονταν 80 τόσα χιλιόμετρα στη Μαυροράχη, τώρα και ήθελε μια μισή-δύο ώρες το πήγαινε έλα. Πολλές φορές όταν είχε κίνηση στο Δερβαίνει ακόμη περισσότερο, τώρα πεταγόμαστε στον Τιτάν. Σε 10-15 λεπτά αδειάζει, έρχεται, ξανακάνει κι άλλο δρομολόγιο. Και σε χρόνο και σε καύσιμα. Και σε χρόνο και σε καύσιμα και σε μόλυνση περιβάλλοντος και σε οργάνωση. Έχουμε τους τελευταίους μήνες το εξής πρόβλημα. Γιατί αυτό το κράτος δεν μπορεί να δέσει τα κορδόνια. Υπάρχουν τα προγράμματα τα οποία χρηματοδοτούνται 100% από ευρωπαϊκά κονδύλια για τους ανέργους, για την κοινοφελή εργασία. Λοιπόν, τελείωσε η προηγούμενη κοινοφελή εργασία Σεπτέμβριο με Οκτώβριο. Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Γενάρη, Φλεβάρι, πέρασαν 5 μήνες και δεν έχει έρθει η καινούργια. Εν τω μεταξύ, το κράτος χάνει λεφτά από τα ευρωπαϊκά κονδύλια και δεκάδες χιλιάδες άνεργοι που θα μπορούσαν να βρουν δουλειά και να κολλάνε ένσημα, το ασφαλιστικό σύστημα χάνει ένσημα, γιατί 100.000 τέτοιοι σε όλη την Ελλάδα σημαίνει 100.000 ένσημα την ημέρα στη δική τη. Ο Ανδρέας Παπανδρέου έβγαλε απόφαση να χτιστούν καινούργιες φυλακές στα Διαβατά για να ανοιχτεί το μνημείο. Στη μνήμη λοιπόν της Μελίνας, από τον πρώτο χρόνο, από το 1995, καθιερώσαμε τα Μερκούρια. Όλα τα διπεθέ, τα δημοτικά περιφερειακά θέατρα από όλη την Ελλάδα έρχονται και παίρνουν μέρος. Με ένα πολύ συμβολικό μικρό εισιτήριο, μαζί με την παρουσία του κρατικού. Μέχρι πριν από λίγα χρόνια ερχόταν και όσο ζούσε ο συγχωρεμένος ο Κούρκουλος, ερχόταν και το Εθνικό. Τα τελευταία χρόνια μας νομπάρει το Εθνικό. Ελπίζω κάποια στιγμή να αλλάξει η διοίκηση και να ξαναρχίσει να έρχεται και το Εθνικό. Παραλάβαμε μια πολύ καλή υψηλού επίπεδου θεσμική εκδήλωση στην Νάπολη. Τα καλά να τα λέμε, τη Βαλκανική Πλατεία. Όπου για μια εβδομάδα την αναβαθμίσαμε κιόλας, την διευρύναμε. Για μια εβδομάδα, ορισμένες φορές και για 10 μέρες, έρχονται χορευτικά, μουσικά, θεατρικά, καλλιτεχνικά, χοροδιακά σχήματα από όλα τα Βαλκάνια. Γι' αυτό ονομάζεται Βαλκανική Πλατεία. Και βέβαια φέρνουμε και πολύ υψηλού επίπεδου μουσικούς για την έναρξη. Έχουμε φέρει τη Μαρία τη Φαραντούρη, τον Σαββόπουλο, τον Ταλάρα, τον Χακιά, τον Λέκα, την Πρωτοψάλτη, την Τσαλιγκοπούλου. Πρώτα ονόματα. Και κάνουμε τη Βαλκανική Πλατεία όπου παρουσιάζονται και τα χορευτικά, παρουσιάζονται και οι φορεσιές των Βαλκανικών χωρών. Έχουμε τα Αγιοπαυλίτικα στον Άγιο Παύλο, όπου παρομοίως σε μικρότερη κλίμακα, γιατί είναι και μικρότερο μεγέθους η περιοχή του Αγίου Παύλου, κάνουμε τις εκδηλώσεις. Και τέλος έχουμε τα Θεοτόκια, που είναι πάνω στα Πεύκα, που και εκεί γίνονται πολύ σοβαρού επίπεδου εκδηλώσεις. Προσέξτε όμως, δεν περιοριζόμαστε στην παθητική κατανάλωση, έστω και υψηλού επίπεδου ποιοτικών πολιτιστικών προϊόντων. Είμαστε περήφανοι γιατί πάνω από 7.500 παιδιά, μικρότερης ή μεγαλύτερης ηλικίας, συμμετέχουν ως παραγωγή στον πολιτισμό. Στα τρία δημοτικά μας οδεία, στις χορευτικές ακαδημίες, το παιδί το δικό σας, το παιδί του γείτονα, μπορεί να ενταχθεί στο δημοτικό οδείο μέχρι 12 χρονών δωρεάν, μέσα από τα ΚΔΑΠ. Δεν πληρώνει. Θέλει να μάθει πιάνο, θέλει να μάθει βιολί, βιολοντζέλο, θέλει να μάθει ακορντεόν, θέλει να μάθει κιθάρα, κρουστά, εντελώς δωρεάν μέσα από τα ΚΔΑΠ. Επίσης, έχουμε τη δυνατότητα να ενταχθούν τα παιδιά, και είναι εκατοντάδες παιδιά, στη ζωγραφική, στη χειροτεχνία, στη χοροδία. Και εκείνο για το οποίο επίσης είμαι πολύ περήφανος και είμαστε οι πρώτοι και δυστυχώς ακόμη μέχρι σήμερα οι μοναδικοί, είναι αυτό που καταφέραμε πριν από 5 χρόνια, μετά από αγώνα χρόνια, γιατί σε αυτή τη χώρα ό,τι καλό πάει να κάνεις με κόπο, με μόχθο και πολλές φορές και με πόλεμο. Τι καταφέραμε πριν από 5 χρόνια? Να υπογράψουμε ένα συμβόλαιο με το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος και όλα τα παιδιά, 11.000 παιδιά του Δήμου μας, νηπιαγωγεία, δημοτικά γυμνάσια, λύκεια, ΕΠΑΛ, ΙΕΚ κτλ. Παρακολουθούν κάθε χρόνο όλες τις θεατρικές παραστάσεις του Κρατικού Θεάτρου εντελώς δωρεάν. Αρένα 89,4.